Μια στιγμή, μια στροφή, μια τραγωδία. Ο μολόχτης ασφάλτου, εκεί καραδοκεί, και για 30 χρόνια σκόρπισε οδύνη και δάκρυα σε δεκάδες οικογένειες ανθρώπων που έχασαν τη ζωή τους. Την ονόμασαν στροφή του θανάτου, την ονόμασαν σκοτόστρα, κακιά σκάλα. Είναι μια στροφή και χιλιάδες παράγοντες που οδήγησαν σε μια σειρά τραγωδιών, με 3 να είναι μεγαλύτερες, με 3, 8 και 7 θύματα. Αφορμή για αυτό το επεισόδιο είναι τα πρόσφατα τραγικά γεγονότα με 4 νέους νεκρούς σε λίγες ώρες. Με αφορμή τον συγκλονισμό που όλοι νιώσαμε από τα τραγικά γεγονότα των τελευταίων ημερών, θα αναζητήσουμε τι πάει λάθος και θα το κάνουμε μέσα από την ιστορία μιας τραγικής στροφής, της στροφής του θανάτου στον Μονιάτη. Ακούτε το podcast 357, ένα ανεξάρτητο podcast που κάθε εβδομάδα θίγει γεγονότα ή ζητήματα που σας ενδιαφέρουν πολύ ή λίγο. Αν θέλετε να στηρίξετε αυτή την προσπάθεια, ακολουθήστε μας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης καθώς και στις πλατφόρμες Spotify και Apple Podcast. Επίσης, επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας www.357cy.com, όπου εκτός από τα podcast ανεβαίνουν καθημερινά κείμενα επί παντός επιστητού. Θα χαρώ πολύ εάν μας στείλετε τα σχόλια ή τις παρατηρήσεις σας στο podcast papaki357cy.com ή με μήνυμα στις διάφορες πλατφόρμες. Παρασκευή 13 Μαρτίου 1981. Παρασκευή και 13. Μετά από ένα βαρύ χειμώνα, οι μαθητές της 5ης τάξης του 1ου Γυμνασίου Αγίου Ιωάννη Λεμεσού μπαίνουν στα λεωφορεία για την καθιερωμένη εκδρομή στα χιόνια. Τα λεωφορεία φτάνουν στην πλατεία Τροόδους και οι μαθητές κατεβαίνουν. Ακούμε την Ελένη Τσάκυρου που μας μίλησε σήμερα, η οποία ήταν μαθήτρια τότε του Γυμνασίου Αγίου Αντωνίου. Πήγαμε στην πλατεία, βγάλαμε τις φωτογραφίες μας, σαν παιδιά παίξαμε, σαν έφηβοι παίξαμε. Ήμασταν 15 χρονών. Παίξαμε, το ευχαριστηθήκαμε. Οι καθηγητές μας με τεράστια ψυχή και καρδιά, αλήθεια, περνούσαν πάρα πολλά ωραία. Στην επιστροφή, όπως το είπα και τότε, μας δίνεψε ο χάρος. Γύρω στο μεσημέρι, οι καθηγητές δίνουν το σύνθημα για επιστροφή στα λεωφορεία. Μετά από λίγες ώρες ξεγνιασιάς και παιχνιδιού, οι μαθητές ήρθε η ώρα να επιστρέψουν στη Λεμεσό. Στο λεωφορείο οι μαθητές τραγουδούν. Τραγουδούν ώσπου ακούν τις φωνές του καθηγητή τους που φωνάζει στον οδηγό να ρίξει το λεωφορείο στο βουνό για να μην πέσουν στον γκρεμό. Έγινε τον που έγινε, την μεγάλη κατηφόρα, Τροόδους, Μονιάτη, άρχισε ο οδηγός, έβλεπε τον ότι κάτι δεν πήγαινε καλά, προσπαθούσε να ρίξει ταχύτητα, προσπαθούσε να αποφύγει τα βουνά. Και ακούσαμε τον καθηγητή μας που το ρώτησε τι συμβαίνει. Ακούσαμε τον καθηγητή μας που έλεγε ρίξε το στο βουνό και ο οδηγός έλεγε να χαλάσει το λεωφορείο, θα σπάσει το λεωφορείο, να κάνει το λεωφορείο, καταλαβαίνεις. Ναι. Διότι δεν ήταν ο υπάλληλος, δεν ήταν κάτι, υπολόγιζε ο άνθρωπος όπως φαίνεται ότι θα το κατέβαζε. Το λεωφορείο εχτρέπεται της πορείας του και πέφτει στον γκρεμό. Μάλιστα, δεν ακολουθεί την κλασική πορεία που φανταζόμαστε. Δεν πέφτει δηλαδή και αναλόγως της μορφολογίας του εδάφους κάνει τούμπες μέχρι να φτάσει στο τέρμα της χαράδρας. Πέφτει μέσα σε μια δεξαμενή γεμάτη νερό. Αν δει κανείς μάλιστα τις σχετικές φωτογραφίες της εποχής, θα διαπιστώσει πως είναι λες και η δεξαμενή σχεδιάστηκε κατά παραγγελία για να χωρέσει το λεωφορείο. Ευτυχώς που υπήρχε η δεξαμενή. Αν δεν ήταν η δεξαμενή, μετά που πέρασαμε και τα είδαμε από αρκετό καιρό, αν δεν ήταν η δεξαμενή, δυστυχώς θα κρινούσαμε σχεδόν και τις δύο τάξεις. Ακολουθούν σκηνές αρχαίας τραγωδίας. Νερό αρχίζει να μπαίνει από τα παράθυρα του λεωφορείου
με τους μαθητές να προσπαθούν να πιαστούν από την άλλη πλευρά των παραθύρων για να απεγκλωβιστούν. Οι τρεις καθηγητές που συνοδεύουν τους μαθητές, αν και τραυματισμένοι, αναλαμβάνουν ρόλο διασώστη. Κατάφεραν να βγουν από το λεωφορείο, στάθηκαν στον τοίχο της δεξαμενής και άρχισαν να βοηθούν τους μαθητές με οποιοδήποτε τρόπο, με κίνδυνο της ζωής τους, να μας βγάλουν έξω. Ο κύριος Προκόπης, ο κύριος Στάκης Ελευθερίου και η κυρία Ρένα Ελευθερίου. Γέννησε το λεωφορείο. Εγώ ένιωσα ένα χέρι που με πιάσε από τα μαλλιά και με τράβηξε. Από ό,τι έμαθα ήταν ένας καθηγητής μου. Έβγαλαν και τις μαθήτριες μας. Τις μαθήτριες μας οι οποίες οι δύο ήταν ακαριός ο θάνατος του. Η τρίτη μάθαμε ότι στην πορεία της άμπουλας είχε κάποιον ατύχημα η άμπουλα και πέθανε κατά τη διάρκεια του δεύτερου ατύχηματος. Πρόκειται για ένα πρωτοφανές για τα κυπριακά δεδομένα δυστύχημα. Κόσμος σειραίει στο Μονιάτι, συγγενείς και φίλοι μαθητών του σχολείου σπέβδουν στα νοσοκομεία Λεμεσού και Κυπερούντας. Ολόκληρος ο κρατικός μηχανισμός κινητοποιείται για να βοηθήσει τους μαθητές και τις μαθήτριες που τραυματίστηκαν. Τραγικός απολογισμός, 3 μαθήτριες νεκρές. Το τι ακριβώς συνέβη περιγράφει και ο τύπος της εποχής. Διαβάζουμε από την εφημερίδα Σημερινή της 14ης Μαρτίου του 1981. 3 17χρονες μαθήτριες έχασαν χθες τη ζωή τους, ενώ 44 άλλοι μαθητές και μαθήτριες τραυματίστηκαν όταν λεωφορείο στο οποίο ευρίσκοντο, επιστρέφοντας από εκδρομή, διέφυγε από το δρόμο και κατέπεσε σε μεγάλη δεξαμενή. Τραυματίστηκαν επίσης 4 καθηγητές και ο οδηγός του λεωφορείου. Το λεωφορείο κατευθυνόταν από το Τρόδο στη Λεμεσό και το μεγάλο κακό έγινε στο κατήφορο Μονιάτι. Με χαρές και τραγούδια αναχώρησαν χθες το πρωί οι μαθητές και μαθήτριες του 9ου Γυμνασίου Λεμεσού για να εκτελέσουν την τακτική μηνιαία εκδρομή τους. Ο τόπος εκδρομής τμήματων της 5ης τάξεως του γυμνασίου ήταν το Τρόδος. Οι μαθητές, αφού διασκέδασαν στις χιονισμένες βουνοπλαγιές του Ολύμπου, μπήκαν στα λεωφορεία για την επιστροφή γύρω στις 12:30. Όταν το πρώτο λεωφορείο έφτασε στο μεγάλο κατήφορο Μονιάτι, σύμφωνα με τις δηλώσεις μαθητών, ο οδηγός πληροφόρησε τους καθηγητές ότι χάλασαν τα φρένα. Τη χαρά και ξεγνιασιά διαδέχθηκαν η αγωνία, η βουβαμάρα και ο φόβος. Πέρασαν περίπου 3 λεπτά όταν ένα αυτοκίνητο φάνηκε από την αντίθετη κατεύθυνση. Στη συνέχεια όλα εκτυλίχθηκαν με κινηματογραφική ταχύτητα. Το λεωφορείο συγκρούστηκε με το αυτοκίνητο, έφυγε από το δρόμο και κατέπεσε σε παρακείμενη δεξαμενή βάθους 10 ποδών, η οποία μετατράπηκε κυριολεκτικά σε λίμνη αίματος. Οι μαθητές, στην προσπάθειά τους να σωθούν, άρχισαν να χτυπούν απεγνωσμένα με τα χέρια τους τα τζάμια για να βρουν διέξοδο και να γλιτώσουν κολυμπώντας. Παράλληλα, οι κραυγές τους ξεσήκωσαν τη γύρω περιοχή και περαστικοί καθώς και κάτοικοι των χωριών κάτω Πλατρών, Μονιάτι και Σαϊτά έσπευσαν σε βοήθειά τους. Σε λίγο έφτασαν στην περιοχή και τα υπόλοιπα λεωφορεία που επέστρεφαν από το Τρόδος. Μαθητές έπεσαν στο νερό σε μια συγκινητική προσπάθειά τους να σώσουν τους συμμαθητές και τις συμμαθήτριές τους. Επίσης, στην περιοχή έφτασε ο γιατρός των Πλατρών Κουριέας με νοσοκομιακό προσωπικό, ενώ παράλληλα ειδοποιήθηκαν αστυνομία και νοσοκομείο Λεμεσού. Σκηνές αλλοφροσύνης εκτυλίχθηκαν μέσα στη δεξαμενή, καθώς οι μαθητές αγωνίζονταν να σωθούν και πλήθος άλλων ατόμων προσπαθούσαν να προσφέρουν τη βοήθειά τους. Λίγοι οι μαθητές έβγαιναν από τη δεξαμενή, ενώ νοσοκομιακή πομπή από ασθενοφόρα που είχε φτάσει τους παραλάμβανε και τους μετέφερε στο νοσοκομείο Λεμεσού. Στο μεταξύ, το ραδιόφωνο σε έκτακτες ανακοινώσεις του καλούσε το κοινό να παρουσιαστεί στο νοσοκομείο για να προσφέρει αίμα, με αποτέλεσμα χιλιάδες άτομα να το κατακλείσουν. Παράλληλα, γονείς και συγγενείς μαθητών ρωτούσαν με αγωνία για την τύχη των παιδιών τους. Όταν εγνώσθη νωρίς το απόγευμα ότι υπάρχουν νεκροί, ο κόσμος ξέσπασε σε κλάματα και η αγωνία κορυφώθηκε. Στις 4:30 το απόγευμα κατέφθασαν οι 2 πρώτες νεκρές μαθήτριες που ανασύρθηκαν πληγμένες από τη δεξαμενή. Μια ώρα αργότερα, η αστυνομία καλούσε ένα-ένα τους γονείς των μαθητών και τους ανακοίνωνε τα σχετικά με την τύχη των παιδιών τους. Εξάλλου, νέα τραγωδία εκτυλίχθηκε, καθώς ένα νοσοκομιακό όχημα της πυροσβεστικής υπηρεσίας συγκρούστηκε καθοδόν με αυτοκίνητο του οποίου επέβαιναν 3 άντρες της ΡΑΦ. Από τη σύγκρουση τραυματίστηκαν οι άντρες της ΡΑΦ και 2 άντρες της πυροσβεστικής υπηρεσίας. Οι 3 μαθήτριες που έχασαν τη ζωή τους είναι η Βασιλική Χαραλάμπους Σιμεού από το Ακροτήρι, η Αναστασία Παναγία από τη Λεμεσό και η Κατερίνα Στρατή Νεοφύτου από το Τραχώνι, και οι 3 τους μαθήτριες της 5ης τάξης του 9ου Γυμνασίου Λεμεσού. Εκτός από τους 44 μαθητές που τραυματίστηκαν,
Τραυματίστηκαν επίσης οι καθηγητές Ειρήνη και Τάκης Ελευθερίου, Προκόπης Μιχαήλ, ενώ ο οδηγός του λεωφορείου με καταγωγή από το ακροτήρι υποβλήθηκε σε χειρουργική επέμβαση και του απεκόπη το δεξί χέρι. Από τα σχόλια που γράφτηκαν στον τύπο τις επόμενες μέρες για το φοβερό δυστύχημα, ξεχωρίσαμε ένα της 16ης Μαρτίου από την εφημερίδα Χαραυγή. Γράφει η Χαραυγή στο κύριο της άρθρο με τίτλο «Η φοβερή αιμορραγία». Θα περάσει καιρός για να συνέλθει ο λαός από το συγκλονισμό του εξαιτίας του φοβερού οδικού δυστυχήματος που συνέβη προχθές κοντά στο χωριό Μονιάτης. Είναι μια μεγάλη τραγωδία με 3 μαθήτριες νεκρές και με δεκάδες άλλα πρόσωπα τραυματίες. Στο δρόμο μιας χαρούμενης εκδρομής ξεπήδησε ο μαύρος χάρος για να ακολουθήσουν οι σκηνές των οδυρμών, οι κηδείες, το πένθος τόσων οικογενειών, η φρικτή πόνη από τα πολλά τραύματα. Συγκλονισμός και συγκίνηση μας αναγκάζουν να επανέλθουμε σε ορισμένα ζητήματα, έστω κι αν είναι χιλιοεπομένα. Θα τονίσουμε πάλι πως πρέπει να ανέβει το αίσθημα ευθύνης όλων των οδηγών και άλλων που χρησιμοποιούν τους δρόμους. Οι κανονισμοί της τροχέας να τηρούνται με σχολαστικότητα και γι' αυτό το σκοπό να ληφθούν τα αναγκαία μέτρα. Όμως, είναι και η κατάσταση των δρόμων μας πελώριο πρόβλημα. Αρμόδιες υπηρεσίες γνωρίζουν επακριβώς που βρίσκονται οι διάφορες παγίδες θανάτου. Στροφές, άκρως επικίνδυνες, διασταυρώσεις, σημεία των δρόμων με αμφίβολη στερεότητα κτλ. Είναι καταγεγραμμένα όλα, χωρίς να γίνονται τα απαραίτητα έργα για βελτίωση της κατάστασης. Πάνω σε αυτά τα προβλήματα επισύρουμε την προσοχή των αρχών οδικής ασφάλειας και των υπεύθυνων υπουργείων. Με σειρά μέτρων μπορούμε να περιορίσουμε τη φοβερή αυτή αιμορραγία που τα τελευταία χρόνια γίνεται όλο και πιο ακατάσχετη. Εδώ θα κάνω μια παρένθεση που νομίζω αξίζει, γιατί αποδεικνύει πόσο παράξενα παιχνίδια παίζει η μοίρα κάποιες φορές. Ψάχνοντας για να εντοπίσω κάποιον μάρτυρα του τραγικού δυστυχήματος, έπεσα πάνω σε μια ανάρτηση της Ελένης Τσάκχυρου. Αφού κατάλαβα ότι ήταν ανάμεσα στους επιβάτες του λεωφορείου, μπήκα στο προφίλ της για να της στείλω μήνυμα. Εκεί διαπίστωσα πως σήμερα η κυρία Τσάκχυρου εργάζεται ως οδηγός λεωφορείου. Ακούστε τι μας λέει γι' αυτό. Η μοίρα με έφερε να οδηγώ λεωφορείο. Να είμαι οδηγός σε λεωφορείο. Όταν αραβωνιάστηκα στα 18 μου, ο σύζυγος μου είχε λεωφορεία. Στην πορεία λέει μου, αφού έχουμε την καμπάνια λεωφορεία, θέλει να βγάλεις εσύ λεωφορείο. Μεταξύ να σου πω ότι που πηγαίνα εκδρομές με το λεωφορείο το συγκεκριμένο του συζύγου μου, σε στροφές επικίνδυνες, σε ανήφορα, σε πολυκατήφορα, αρχίζα και σκλήριζα και κατέβαινα από το λεωφορείο και πήγαινα περπατητή για πάρα πολλά χρόνια. Έμεινε μοφόνα και τώρα που οδηγώ λεωφορείο, οδηγώ τόσο πολλά προσεκτικά και με τόσο μεγάλο φόβο μέσα μου μήπως συμβεί κάτι και πάρω αυτές τις ψυχές μαζί μου. Ακόμα μεγαλύτερο συγκλονισμό προκάλεσε το γεγονός ότι την επόμενη μέρα, σε λιγότερο από 24 ώρες, ακολούθησαν άλλα 2 θανατηφόρα δυστυχήματα με ακόμη 3 νεκρούς, έναν 9χρονο μαθητή και 2 Άγγλους στρατιώτες. Τα τροχαία συνέβησαν το πρώτο στην Παλουριώτισσα με θύμα μαθητή της 5ης τάξης του Δημοτικού Σχολείου του Αγίου Κασιανού. Σύμφωνα με τα στοιχεία από τον τύπο της εποχής, ο 9χρονος παρασύρθηκε από διερχόμενο λεωφορείο ενώ προσπαθούσε να διασχίσει το δρόμο και βρήκε ακαριό θάνατο. Το δεύτερο δυστύχημα σημειώθηκε στις Βρετανικές βάσεις στη Δεκέκια, όταν λεωφορείο που ερχόταν από την αντίθετη κατεύθυνση συγκρούστηκε με μικρό όχημα στο οποίο επέβαιναν 5 Άγγλοι στρατιωτικοί της βάσης ακροτηρίου. Αποτέλεσμα της φοβερής σύγκρουσης ήταν να διαλυθεί κυριολεκτικά το μάστα της ενοικίασης των Άγγλων και να βρουν ακαριό θάνατο ο οδηγός και ο επιβάτης που καθόταν πίσω από αυτόν. 8 χρόνια μετά, τη Δευτέρα 20 Νοεμβρίου του 1989 στην ίδια στροφή, γίνεται το δεύτερο τραγικό δυστύχημα, αυτή τη φορά με 8 θύματα. Άγγλοι στρατιώτες της ειδικής μονάδας ασφαλείας των Βρετανικών Οραντάρ που βρίσκονται στον Όλυμπο έχασαν τη ζωή τους όταν το φορτηγό που τους μετέφερε, αντί να στρίψει, όρμησε στον κρεπό, παρασύροντάς τους στο θάνατο. Το αγγλικό στρατιωτικό αυτοκίνητο ξεκίνησε γύρω στο μεσημέρι της 20ης Νοεμβρίου από τον Όλυμπο για να αλλάξει τους στρατιώτες και να τους μεταφέρει πίσω στην επισκοπή. Στη συγκεκριμένη στροφή, μάλλον λόγω προβλήματος στα φρένα που είχαν υπερθερμανθεί, χτύπησε με μεγάλη δύναμη στο τσιμεντένιο περτύχισμα και έκανε βουτιά στον γκρεμό. Τα μούτρα του φορτηγού ακούμπησαν στην άκρη της δεξαμενής που 8 χρόνια νωρίτερα
είχε μπει το λεωφορείο. Ωστόσο, αυτή τη φορά το φορτηγό μετά το χτύπημα στην δεξαμενή, σύμφωνα με τους αυτόπτες μάρτυρες, έκανε εναέρια στροφή και έριξε τους Βρετανούς μέσα στα περβόγια της περιοχής. Η στροφή που έφερε στον αέρα ήταν μοιραία, αφού καταπλάκωσε τους 8 από τους 19 στρατιώτες που επέβαιναν στο φορτηγό. Κάτοικος του Μονιάτη, που βρισκόταν στο περιβόλι του τη στιγμή του δυστυχήματος, περιέγραψε στους δημοσιογράφους τι ακριβώς έγινε. «Αυτό», είπε, «δεν το ξαναείδα ποτέ μου. Είδα τους Εγγλέζους να πετάσσονται όπως τα αρνιά, το φορτηγό να κάνει τούμπα στον αέρα, να πέφτει πάνω τους και μετά να κυλά πιο κάτω». Το σκηνικό στην περιοχή τα επόμενα λεπτά ήταν βγαλμένο από ταινία. Έτσι το περιέγραφαν και οι ίδιοι οι μάρτυρες. Γράφει ο Φιλελεύθερος. Όπως μας είπαν μερικοί αυτόπτες μάρτυρες, τα μικρά περιβόγια ήταν σπαρμένα με κορμιά σκοτωμένων και πληγωμένων. Παραμορφωμένα κεφάλια, σπασμένα χέρια και πόδια, αίματα, προσωπικά αντικείμενα, κραυγές πόνου, εκκλήσεις για βοήθεια έδιναν μια τραγική εικόνα. Οι κάτοικοι που έσπευσαν προσπάθησαν να βοηθήσουν, αλλά ήταν τόσο πολλά τα μέτωπα και οι άνθρωποι που ζητούσαν βοήθεια που δεν ήξεραν τι να πρωτοκάνουν. Ακολούθησε ανάλογη κινητοποίηση όπως το 1981. Ωστόσο, αυτή τη φορά τα πράγματα ήταν διαφορετικά. Στην εξίσωση μπήκαν και βρετανικές βάσεις που, όπως θα δούμε και στη συνέχεια, είχαν ένα συγκεκριμένο λόγο για να είναι ιδιαίτερα προσεκτικές, αφού δεν θεωρούσαν εξ αρχής πως πρόκειται για αυτοκινητιστικό ατύχημα. Οι αγγλικές αρχές απομάκρυναν τους δημοσιογράφους, με αρκετούς εκ των οποίων ήρθαν και σε διαπληκτισμό, ενώ ήθελαν να πάρουν την κατάσταση στα χέρια τους σε σχέση με τις έρευνες για τις συνθήκες του ατυχήματος από τις κυπριακές αρχές. Μάλιστα, έσπευσαν να μεταφέρουν με ελικόπτερα τους τραυματίες στο νοσοκομείο των Βάσεων, ενώ και όσοι είχαν πάει σε άλλα νοσοκομεία από το ίδιο βράδυ τους μετέφεραν στα δικά τους. Οι Βρετανοί έβαλαν φρουρούς περιμετρικά του ατυχήματος που δεν επιτρέπαν σε κανέναν να πλησιάσει, ενώ έσπευσαν να μαζέψουν και τα όπλα των στρατιωτών. Δεν έδιναν καμία πληροφορία για τον αριθμό των επιβαίνοντων στο φορτηγό και δεν απαντούσαν και για τους ακριβείς λόγους που βρίσκονταν στην περιοχή. Ο οδηγός του φορτηγού, ο οποίος διασώθηκε με εκδροές, έκλαιγε και κάπνιζε απαρηγόρητος υπό την επίβλεψη ανώτερου αξιωματικού. Από την ίδια ώρα, οι Βρετανοί εμπειρογνώμονες που έσπευσαν στο σημείο άρχισαν με τη συνδρομή και των Κύπριων συναδέλφων τους να περισυλλέγουν όλα τα κομμάτια του διαλυμένου φορτηγού. Από κοινού προχώρησαν σε ενδελεχή έλεγχο, αφενός για να αποκλείσουν την εμπλοκή τρίτων και αφετέρου να σιγουρευτούν πως πρόκειται για ατύχημα και όχι κάποιο είδους δόλιο φθορά. 3 μέρες αργότερα, οι εμπειρογνώμονες κατέληξαν στο πόρισμά τους. Το βασικό αίτιο του πολύ νεκρού ατυχήματος ήταν η ταχύτητα και η κακή χρήση των φρένων που υπερθερμάνθηκαν και δεν λειτουργήσαν στη στροφή. Το πόρισμα των εμπειρογνωμόνων επανέφερε και την ηρεμία ανάμεσα στους Βρετανούς αξιωματικούς, αφού το μυαλό τους, μόλις άκουσαν για το τραγικό δυστύχημα και έσπευσαν στην περιοχή, πήγε σε τρομοκρατικό χτύπημα από τον Ήρα, τον Δημοκρατικό Ιρλανδικό στρατό, ο οποίος για χρόνια, ειδικά εκείνη την περίοδο, είχε προχωρήσει σε δεκάδες χτυπήματα εναντίον Βρετανικών στόχων σε ολόκληρη την Ευρώπη. Αυτός ήταν και ο λόγος που οι Βρετανοί εξ αρχής έλαβαν δρακόντια μέτρα ασφαλείας. Δόθηκε αμέσως διαταγή, όπως περιορίσουν τις κινήσεις τους στις απολύτως απαραίτητες, ενώ αύξησαν στο μέγιστο τα μέτρα ασφαλείας εντός των βάσεων. Ακόμα και στο σημείο του ατυχήματος, όπως έγινε γνωστό αργότερα, έσπευσαν και οι μυστικές υπηρεσίες με τους άντρες τους να παρακολουθούν διακριτικά και να κυκλοφορούν ανάμεσα στους περίεργους που βρίσκονταν στον χώρο για να στήσουν αυτοί, καταγράφοντας όσα λέγονταν, ενώ τυχαία δήθεν φωτογράφιζαν και φακέλωναν όποιον βρισκόταν στο σημείο. Για ακόμα μια φορά, οι κάτοικοι του Μονιάτη φώναζαν για την κατάσταση με τη συγκεκριμένη στροφή, ζητώντας από την κυβέρνηση να λάβει μέτρα. Και το αίμα δεν σταμάτησε να κατηφορίζει προς τη στροφή του θανάτου. Στις 16 Αυγούστου του 1994, στο ίδιο σημείο, χάνει τη ζωή της η 8χρονη Δόμνα από τη Λεμεσό, ένα κοριτσάκι που είχε πάει εκδρομή στη Μονή Τροοδίτισσας με την οικογένειά της. Σύμφωνα με τα δημοσιεύματα της εποχής, στο όχημα επέβαιναν 7 πρόσωπα, μέλη της οικογένειάς της. Η 8χρονη καθόταν στα πόδια του παππού της στο μπροστινό κάθισμα. Στην στροφή, ο πατέρας της που οδηγούσε το αυτοκίνητο έχασε τον έλεγχο, χτύπησε σε πάσαλο της ΑΕΚ και ανατράπηκε επανειλημμένα. Κατά τη μεταφορά της στο νοσοκομείο, η άτυχη Δόμνα εξέπνευσε. 2 χρόνια μετά, λίγα μέτρα πιο πάνω από τη στροφή, χάνουν τη ζωή τους 2 νεαροί. Στις 11 το βράδυ της 7ης Αυγούστου, ένας 20χρονος οδηγός από τον Μονιάτη με συνεπιβάτη 18χρονο επίσης από τον Μονιάτη όδευαν προς τη Λεμεσό. Το αυτοκίνητό τους παρεξέκλεινε της πορείας του, μπήκαν στο αντίθετο ρεύμα και προσέκρουσαν βία σε κορμό πεύκου. Το αυτοκίνητο συνέχισε την τρελή του πορεία,
χτυπώντας σε τηλεφωνικό πάσαλο και ακολούθως σε δεύτερο πεύκο. Οι δύο νεαροί ξεψύχησαν ακαριέα, ενώ ο μέρος του αυτοκινήτου τους έπεσε στον γκρεμό. Μετά από αυτά τα τροχαία, στο σημείο κατασκευάστηκε το ισχυρό κυγκλίδωμα που βλέπει κάποιος όταν περνά σήμερα από τη στροφή. Κυγκλίδωμα φτιαγμένο από σίδερο και μπετόν σε διεθνή πρότυπα, ώστε τα οχήματα να μην πέφτουν στον γκρεμό. Μέχρι το 2000, στην κακιά σκάλα όπως χαρακτήριζαν αρθρογράφοι της εποχής στη συγκεκριμένη στροφή, είχαν χάσει τη ζωή τους 14 άτομα. Αυτός ο αριθμός ανέβηκε ακόμη περισσότερο 30 μέρες μετά την έλευση της νέας χιλιετίας. Νέα θύματα στη στροφή του Μονιάτη ήταν άλλα 7 πρόσωπα που επέβαιναν σε λεωφορείο και είχαν πάει εκδρομή στο Τρόδος. Ακούμε το πρώτο ρεπορτάζ που μεταδόθηκε μετά το τραγικό συμβάν από τον τηλεοπτικό σταθμό Μέγκα για το τρίτο πολύ νεκρό δυστύχημα που σημειώθηκε στις 30 Ιανουαρίου του 2000. Ήταν 4:30 το απόγευμα όταν το μικρό τουριστικό λεωφορείο που οδηγούσε ο 40 χρόνων από τη Λάρνακα παρεξέκλεινε της πορείας του και αφού μπήκε στο αντίθετο ρεύμα κυκλοφορίας χτύπησε πάνω σε περιτύχισμα. Για 200 και πλέον μέτρα το μικρό λεωφορείο, το οποίο μετέφερε 36 επιβάτες από το Τρόδος, στριφογύριζε στο δρόμο με αποτέλεσμα να αναποδογυριστεί σε παρακείμενο χαντάκι. Επιβάτες εξφενδονίστηκαν, ενώ άλλοι εγκλωβίστηκαν στο λεωφορείο, το οποίο μετατράπηκε σε μια άμορφη μάζα σιδερικών. Άνδρες της αστυνομίας και πυροσβεστικής υπηρεσίας, τόσο της Δημοκρατίας όσο και των Βρετανικών βάσεων, έφτασαν αμέσως στη σκηνή. Ασθενοφόρα πηγαινοέρχονταν, μεταφέροντας τους τραυματίες στα νοσοκομεία Λεμεσού και της γύρω περιοχής. Στη σκηνή επικρατούσε πανικός με διάσπαρτα ταπτώματα στην άσφαλτο, ενώ ιατρικό και παραϊατρικό προσωπικό με επικεφαλή στον αστυνομικό διευθυντή Λεμεσού, Χαράλαμπο Κουλέντη, προσέφεραν τις πρώτες βοήθειες στους τραυματίες. Και η πυροσβεστική ανταποκρίθηκε και η αστυνομία και τα ασθενοφόρα και οι πολίτες και οι κάτοικοι της περιοχής. Όλοι είμαστε σοκαρισμένοι, έχουμε μαζέψει πεθαμένους, καταλάβετε αυτό το πράγμα. Τραγικές φιγούρες οι συγγενείς και φίλοι των άτυχων επιβατών, οι οποίοι ζητούσαν απεγνωσμένα να μάθουν για τους δικούς τους. 4 από τους τραυματίες μεταφέρθηκαν στο νοσοκομείο της Κυπερούντας. Η ιστορία επαναλήφθηκε για τρίτη φορά. Νοσοκομιακά οχήματα, ασθενοφόρα, πυροσβεστική, αστυνομία, κάτοικοι της περιοχής σπέβδουν στο σημείο. Ακολουθεί ακόμα μια φορά πανικός, ενώ στο νοσοκομείο Λεμεσού σπέβδουν φίλοι και συγγενείς των θυμάτων που περιμένουν να μάθουν νέα για την κατάσταση της υγείας τους. Τα πρώτα ασθενοφόρα με τους τραυματίες άρχισαν να καταφθάνουν εδώ στο Γενικό Νοσοκομείο της Λεμεσού λίγο μετά τις 5 το απόγευμα. Οι σκηνές που καταγράφηκαν ήταν συγκλονιστικές. Ασθενοφόρα πηγαινοέρχοντα μεταφέροντας τους τραυματίες. Στις πρώτες βοήθειες δημιουργήθηκε το αδιαχώρητο, ενώ ανακοίνωση της διεύθυνσης του νοσοκομείου καλούσε τους ασθενείς που επρόκειτο να επισκεφθούν τις πρώτες βοήθειες να αποταθούν σε άλλα ιατρικά κέντρα και κλινικές λόγω του έκτακτου περιστατικού. Το ιατρικό και παραϊατρικό προσωπικό που βρισκόταν σε άδεια είχε επιστρέψει για να προσφέρει τις υπηρεσίες του. Συγγενείς και φίλοι των τραυματιών συγκεντρώθηκαν έξω από τις πρώτες βοήθειες, ζητώντας απεγνωσμένα να πληροφορηθούν για την κατάσταση της υγείας των αγαπημένων τους προσώπων. Οι πληροφορίες για τον αριθμό των νεκρών και των τραυματιών δίνουν και παίρνουν, χωρίς κανένας να ήταν σε θέση να δώσει ακριβή πληροφόρηση. Την ίδια ώρα διαδίδεται η πρώτη επιβεβαιωμένη πληροφορία ότι ένα τρίχρονο αγοράκι κρίσιμα τραυματισμένο εξέπνευσε λίγο πριν φτάσει το ασθενοφόρο στο νοσοκομείο. Γύρω στις 7, 2 ασθενοφόρα καταφθάνουν στο Γενικό Νοσοκομείο χωρίς να ηχούν σιρήνες. Αυτό και μόνο επιβεβαιώνει ότι μεταφέρουν νεκρούς. Ο τραγικός απολογισμός του ατυχήματος ήταν 7 νεκροί, με το 7ο θύμα να χάνει τη μάχη λίγες ημέρες αργότερα. Πλέον η προσοχή στράφηκε στα αίτια του δυστυχήματος που, όπως διαφάνηκε, περιλάμβαναν εγκληματική αμέλεια από μέρος του οδηγού, αφού το όχημα παρουσίασε μηχανικό πρόβλημα με τον συμπλέχτη από πριν και γι' αυτό χρειάστηκε να ρημουλκηθεί από άλλο όχημα όταν ανέβαινε στην πλατεία Τρόδους. Μετά την εκδρομή, όταν οι επιβάτες ξαναμπήκαν στο λεωφορείο για να επιστρέψουν στη Λάρνακα από όπου ξεκίνησαν, παρά το γεγονός ότι προειδοποιούσαν τον οδηγό για τα προβλήματα του λεωφορείου, αλλά και επειδή μύριζαν τα φρένα που κατά τη διάρκεια της κατάβασης υπερθερμάνθηκαν, αυτός επέμενε πως είναι όλα εντάξει. Την ίδια ώρα διαπιστώθηκε πως το λεωφορείο είχε υπερφορτωθεί, αφού αντί 25 άτομα μπήκαν μέσα σε αυτό 38. Φιλιππινέζες που επέβαιναν στο μοιραίο λεωφορείο, φανερά σοκαρισμένες, δήλωσαν στη κάμερα του Μέγκα ότι όπως διαπίστωσαν κάτι δεν πήγαινε καλά, αφού έβγαινε καπνός από το πίσω μέρος του λεωφορείου ενώ μύριζε κάτι καμένο. Ο οδηγός, είπε συγκεκριμένα, έχασε τον έλεγχο του αυτοκινήτου.
Κάποιοι άλλοι μας ανέφερε ότι είχαν χαλάσει τα φρένα και κατέβαιναν από το τρόδος με μεγάλη ταχύτητα. Είπαμε στο οδηγό για να πάει σιγά σιγά ή να σταματήσει, αλλά δεν σταμάτησε, προχώρησε και... Συγκλονισμένη η Φιλιππινέζα Καρμελίτα Παύλου, 33 χρόνων, δήλωσε από το κρεβάτι του νοσοκομείου όπου νοσηλεύεται ότι το λεωφορείο παρουσίασε προβλήματα πριν φτάσουν στο τρόδος. Μπορεί να... Επειδή το τελευταίο που πήγαμε πάνω, δεν ήρθαμε πάνω τέλεια πάνω στο τρόδος, χάλασε το κλάτς νομίζω. Αν ξέρει ότι έσπασε κάτι, πρέπει να συνεχίσει το ταξίδι. Έτρεξε πολύ στην στροφή εκείνη? Ναι, έτρεξε πολλά. Όταν του λέγατε να σταματήσει, τι σας έλεγε? Είπε ότι δεν έχει πρόβλημα, να προχωρήσουμε και να πάμε, είπε. Εγώ θυμούμαι ότι φωνάζω εκεί αν ήξερα που ήμουν, αν είμαι έξω, αν είμαι μέσα, φωνάζω βοήθεια, έτσι μόνο. Αλλά δεν μπορώ να ταράξω τα πόδια μου, τα χέρια μου, δεν ξέρω. Το τροχαίο του 2000 ήταν και η μοναδική φορά που υπήρξε καταδίκη του οδηγού. Ο ήρεμος εξέρχεται του δικαστικού μεγάρου. Λίγα λεπτά πριν, το δικαστήριο τον βρήκε ένοχο σε 8 κατηγορίες που αφορούν πρόκληση θανάτου λόγω απερίσκεπτης συμπεριφοράς, αλλά και το ότι οδηγούσε το λεωφορείο χωρίς άδεια κυκλοφορίας. Στη θέα των τηλεοπτικών συνεργείων ξέσπασε. Σύμφωνα με την απόφαση του δικαστηρίου, το δυστύχημα οφείλεται σε μηχανική βλάβη, την οποία, αν και εντόπισε ο οδηγός, δεν θορυβήθηκε. Το δικαστήριο στην απόφασή του επεσήμανε ότι η απερισκεψία του ήταν στη χειρότερη της μορφή, αφού θα έπρεπε να εξεύρει τρόπο να μεταφέρει τους επιβάτες και όχι να θέσει τη ζωή τους σε κίνδυνο. Φανερά καταβεβλημένος και με δάκρυα στα μάτια, που χαιρετά στο προαύλιο του δικαστικού μεγάρου του συγγενείς του που του συμπαραστάθηκαν κατά την πολύμηνη δικαστική διαδικασία για το πολύνεκρο δυστύχημα που συνέβη στη στροφή του θανάτου στο Μονιάτι. Νωρίτερα το δικαστήριο του επέβαλε ποινή φυλάκισης 15 μηνών σε καθεμία από τις 8 κατηγορίες, οι οποίες αφορούν πρόκληση θανάτου λόγω αλόγης της πράξης. Οι ποινές θα συντρέχουν, ενώ το δικαστήριο του επέβαλε και στέρηση της άδειας οδηγού για 3 χρόνια. Τις επόμενες ημέρες μετά το τροχαίο άρχισε και η άσκηση κριτικής προς την κυβέρνηση σε σχέση με το ότι δεν έγιναν όλα όσα έπρεπε να γίνουν για να σταματήσει επιτέλους ο συγκεκριμένος δρόμος να αποτελεί Καρμανιόλα. Τότε υπουργός Συγκοινωνιών ήταν ο Αβέροφ Νεοφύτου, ο οποίος επισκέφθηκε το σημείο και παραχώρησε δηλώσεις στα μέσα. Ο δρόμος από τις Πλάτρες προς τον Σαϊτά είναι λεμιτόμος. Εάν σήμερα είχαμε να κατασκευάσουμε αυτό το δρόμο με τις κλήσεις που υπάρχουν στο σημερινό οδικό δίκτυο, η απάντησή μας ήταν καλύτερα να μην έχουμε δρόμο. Έχουμε υπόψη μας 2 συγκεκριμένες λύσεις. Η μία είναι η δημιουργία εντός του 2000 λωρίδας διαφυγής από τις Πλάτρες μέχρι το Σαϊτά, και η δεύτερη είναι πιο ριζοσπαστική, μπορεί να είναι και αντιλαϊκή, αλλά αν συμφωνήσουν και τα άλλα κυβερνητικά τμήματα θα προχωρήσουμε να την εφαρμόσουμε, είναι να απαγορευτεί η χρησιμοποίηση του δρόμου από Πλάτρες προς Σαϊτά, προς Λεμεσό, για λεωφορεία και φορτηγά. Καταγράφεται στον τύπο της εποχής πως και τα 2 μέτρα που εξήγηλε ο Αβέροφ Νεοφύτου εφαρμόστηκαν. Δημιουργήθηκε λωρίδα διαφυγής, ενώ για κάποιο διάστημα απαγορεύτηκε η χρήση του δρόμου από λεωφορεία και φορτηγά. Ο κύριος Νεοφύτου, σε νέες δηλώσεις του, είχε υποδείξει ωστόσο πως και με τα νέα μέτρα δεν μπορεί να εξαλειφθεί ο κίνδυνος ατυχημάτων αν οι οδηγοί δεν γίνουν υπεύθυνοι και ευσυνείδητοι. Το ανθρώπινο λάθος, δήλωσε, παραμένει η κύρια αιτία όλων των θανατηφόρων δυστυχημάτων. Στο μεταξύ, λίγους μήνες αργότερα, στις 27 Απριλίου, στη στροφή σημειώθηκε ακόμα ένα θανατηφόρο τροχαίο με θύματα αυτή τη φορά 2 Ρώσους, ανεβάζοντας τον δείκτη των νεκρών στους 23. Το όχημα ενοικιάσεως που οδηγούσε συμπατριώτης τους κατευθυνόταν από το Τρόδος προς τη Λεμεσό. Λίγο πριν τη στροφή του θανάτου, ξέφυγε από την πορεία του και χτύπησε βίαια σε πασαλό της ΑΕΚ. Από τη σύγκρουση, μια νεαρή 25 χρόνων και ένας 29χρονος εκτινάχθηκαν από το όχημα και βρήκαν ακαριαίο θάνατο, ενώ οι άλλοι 3 Ρώσοι που επέβαιναν στο όχημα τραυματίστηκαν. Πριν καταλήξουμε στα τελικά συμπεράσματα, αξίζει τον κόπο να εξετάσουμε
στο ιστορικό κατασκευής του δρόμου. Ο δρόμος χαράχτηκε από τους Βρετανούς το 1953. Ήταν ένα δείγμα ευγνωμοσύνης προς τους κατοίκους του Μονιάτη που μόλις είχαν αποφασίσει τη σύσταση του Συμβουλίου Βελτιώσεως του χωριού, ακολουθώντας έτσι την πολιτική που ήθελε το κυβερνείο. Οι σεισμοί στην Πάφο άλλαξαν τα σχέδια των απικιοκρατών που μετέφεραν τα κονδύλια για τον δρόμο για την βοήθεια των σεισμόπληκτων. 15 χρόνια μετά και συγκεκριμένα το 1967, το Τμήμα Δημοσίων Έργων της νεοειδρυθήσας τότε Κυπριακής Δημοκρατίας αποφάσισε να ολοκληρώσει αυτό το έργο που είχαν αρχίσει οι Βρετανοί, να μετατρέψουν δηλαδή το μονοπάτι που οδηγούσε από το Σαϊτά στις Πλάτρες σε δρόμο. Κάτοικοι εξέφρασαν από τότε τις ανησυχίες τους για τη συγκεκριμένη χάραξη του δρόμου, θεωρώντας την ιδιαίτερα επικίνδυνη. Ο Δημήτρης Βασιλιάδης ήταν ένας εξ αυτών. Δήλωσε στην εφημερίδα Πολίτης το 2000 σε σχέση με την κατασκευή του δρόμου. Όταν το 1968 περπάτησα το μονοπάτι πριν ακόμα γίνει άσφαλτος, όχι μόνο είχα διαπιστώσει την επικίνδυνοτητά του, αλλά είχα εκφράσει και τις ανησυχίες μου στους αρμόδιους ότι ο δρόμος είναι ακατάλληλος. Είχα διαπιστώσει από τότε ότι θα μετατραπόταν σε παγίδα θανάτου. Και δεν με άκουγε κανείς. Το ρουσφέτσι και τα συγκρουόμενα συμφέροντα δεν είναι σημερινό φαινόμενο. Κάποιος από τους τότε άρχοντες του Μονιάτη, που διατηρούσε χωραφάκια στην πλαγιά που θα μπορούσε να περάσει ο δρόμος, με σκοπό τη διασφάλιση των αυτοκινήτων που θα τον διέσχιζαν, μαζί με κάποιους άλλους από τους αρμόδιους άρχοντες της τότε κυβερνητικής μηχανής, ήταν το συμφέρον τους. Τα χωράφια τους δεν μπορούσαν να αποαλατριωθούν. Ένα δεύτερο σενάριο ήταν να περάσει ο δρόμος από το απέναντι βουνό έξω από την τουρκική συνοικία. Κάποιοι αντέδρασαν φέρνοντας ως επιχείρημα πως θα έπαιρνε αξία η περιουσία των Τούρκων. Ο δρόμος τελικά χαράχτηκε ως έχει και τελείωσε το 1970. Έκτοτε, ο κίνδυνος είναι κάτι περισσότερο από εμφανής. 3 πολύ νεκρά θανατηφόρα δυστυχήματα το μαρτυρούν. Και το τραγικότερο, ο χάρος εξακολουθεί να παραμονεύει στη στροφή του θανάτου. Σε ό,τι αφορά το τεχνικό πρόβλημα του δρόμου, είναι ενδεικτικό πως σύμφωνα με τα διεθνή πρότυπα, οι δρόμοι μπορεί να έχουν κλείσει 4 με 5%, ενώ για επαρχιακούς δρόμους μπορεί αυτό το ποσοστό να φτάνει μάξιμουμ το 8%. Ο συγκεκριμένος δρόμος από τις Πλάτρες μέχρι το Σαϊτά έχει κλείσει 12% και λόγω της στενότητάς του αλλά και των συνεχόμενων στροφών καθίσταται στην κυριολεξία δρόμος του θανάτου. Συνοψίζοντας, σε όλα τα θανατηφόρα, το ένα ζήτημα που προκύπτει είναι η μηχανική κατάσταση των αυτοκινήτων, σε συνδυασμό βέβαια και με τη λαθασμένη χρήση των φρένων από τους οδηγούς. Ειδικά για μεγάλα οχήματα, όπως τα λεωφορεία και τα φορτηγά, η ορθή χρήση των φρένων είναι το α και το ω. Άλλο θέμα είναι αυτό της οδηγικής συνείδησης, αφού για παράδειγμα το δυστύχημα του 2000 θα είχε αποφευχθεί αν ο οδηγός που γνώριζε πως αντιμετωπίζει πρόβλημα με το συμπλέχτη από πριν, τηλεφωνούσε στον ιδιοκτήτη και του ζητούσε να του στείλει άλλο λεωφορείο αντί να φορτώσει αθώες ψυχές που τις οδήγησε στο θάνατο. Κακό οδικό δίκτυο, κακή συντήρηση οχημάτων, κακή οδηγική συμπεριφορά, συμφέροντα σε σχέση με την κατασκευή δρόμων και έλλειψη οδηγικής ευσυνειδησίας. Όλα αυτά από λίγο συνέτειναν ώστε να αναγκαζόμαστε σήμερα να ασχοληθούμε με μία και μόνο στροφή. Από τότε μέχρι σήμερα έχουν περάσει 24 χρόνια. 24 χρόνια που ανεπιφύλακτα μπορεί να λεχθεί πως έχουν γίνει βήματα πρόοδου. Βήματα που όμως και εκ του αποτελέσματος αποδεικνύονται ασήμαντα αφού συνεχίζουμε να βιώνουμε καθημερινά τραγωδίες όπως αυτή της περασμένης Κυριακής της 17ης Νοεμβρίου με 4 νέους να χάνονται άδικα. Για το θέμα της οδηγικής συμπεριφοράς μιλήσαμε με τον Σύμβουλο Οδικής Ασφάλειας και πρώην αστυνομικό διευθυντή της Τροχέας, Ανδρέα Παπά. Με αφορμή τα τελευταία θανατηφόρα δυστυχήματα στην Κύπρο, θέλω να πω ότι για μένα που υπηρέτησα στο τμήμα Τροχέας, το τροχαίο πρόβλημα στην Κύπρο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα μετά την τουρκική εισβολή. Δυστυχώς κάθε χρόνο, ενώ είχαμε μάθει όλοι μας ότι οι γονείς θάβουν τα παιδιά τους κατά τη διάρκεια του πολέμου, εμείς στην Κύπρο αλλάξαμε τους νόμους της φύσης. Είναι θλιβερό, είμαι πολύ στενοχωρημένος όπως ο κυπριακός λαός, αλλά με βάση αυτά τα 2 θανατηφόρα δυστυχήματα έχω να πω 2 πραγματάκια. Το πρώτο είναι ότι και τα 2 θανατηφόρα δυστυχήματα της Κυριακής έγιναν βράδυ. Το τετραπλό θανατηφόρο δυστύχημα που είναι στη Λεμεσόν παραμονές πρωτοχρονιάς έγινε βράδυ. Θέλω να πω λοιπόν ότι η οδήγηση το βράδυ, γενικά η οδήγηση είναι επικίνδυνη,
Αλλά η οδήγηση το βράδυ είναι 2 και 3 φορές πιο επικίνδυνη για τους εξής λόγους. Το πρώτο είναι ότι μέσα στο οδικό δίκτυο δεν μπορούμε να υπολογίσουμε την απόσταση στην οποία βρίσκεται το αυτοκίνητο που είναι απέναντι από εμάς και έρχεται προς το μέρος μας. Δεν μπορούμε να υπολογίσουμε την ταχύτητα με την οποία έρχεται το αυτοκίνητο που είναι απέναντι μας. Κατά τη διάρκεια της νύχτας, πιο λίγα αυτοκίνητα κυκλοφορούν μέσα στο οδικό δίκτυο, αποτέλεσμα του οποίου είναι να πτήσονται πιο ψηλές ταχύτητες εξαιτίας του ότι δεν υπάρχουν πολλά αυτοκίνητα, δεν υπάρχουν πεζοί, δεν υπάρχουν ποδηλάτες και επίσης, λόγω του ότι αυτοί που κυκλοφορούν στις 2, στις 3 ώρα 4 το πρωί, υπάρχει σοβαρό ενδεχόμενο να έχουν καταναλώσει αλκοόλ. Παιδεία λοιπόν από το σπίτι, παιδεία από το σχολείο και να γνωρίζουμε ότι δεν υπάρχει πιο άδικος θάνατος σαν τα δυστυχήματα για τα οποία μιλούμε τώρα, να χτυπήσει το τηλέφωνο στις 3 το πρωί και να ενημερώσει τη μητέρα ή τον πατέρα να έρθει στο νοσοκομείο διότι συνέβη και το δυστύχημα στο γιο σου, να παρακαλάς τον Θεό και την Παναγία να μένει κάτι σοβαρό και όταν φτάσεις εκεί να σε απομορώσει ο γιατρός και να σου πει ότι δυστυχώς δεν τα καταφέραμε. Δεν είναι εύκολο πράγμα αυτό το οποίο έζησε ο Κυπριακός λαός όπως το έζησε με τον ίδιο τρόπο την παραμονή της προχωριάς με 4 νεκρούς στη Λεμεσό. Η παράκληση λοιπόν σε αυτούς που μας ακούνε είναι ότι η οδήγηση είναι η πιο επικίνδυνη δραστηριότητα που κάνει ο άνθρωπος. Σε καμία άλλη δραστηριότητα του ανθρώπου δεν κινδυνεύει ο άνθρωπος να χάσει τη ζωή του, να τραυματιστεί παρά όταν είναι μέσα στο αυτοκίνητο. Τούτων λεχθέντων, με προσοχή, συγκεντρωμένο στην οδήγηση, όχι τηλέφωνο, παρακολουθώ, είδα τον ποδοσυλλετιστή ο οποίος πιθανόν να μπει στο οδικό δίκτυο, τον αντιλήφθηκα νωρίς, είδα τον πεζού που δοκίμασε να μπει μέσα στον δρόμο, τον είδα έγκαιρα, αλλά αν κρατώ το τηλέφωνο, αν μιλώ με τον διπλανό μου, αν τσακώνομαι με τον πισινό μου, αυτά δεν μπορώ να τα δω έγκαιρα. Και το δευτερόλεπτο παίζει πάρα πολύ σημασία. Έχει πολύ σημασία να αντιδράσω ένα δευτερόλεπτο νωρίτερα, διότι το αυτοκίνητο με 100 χιλιόμετρα, προσέξτε τι θα σου πω, ο περισσότερος κόσμος δεν το ξέρει. Με 100 χιλιόμετρα το αυτοκίνητο διανύει 28 μέτρα το δευτερόλεπτο. Αν κάνω 2 δευτερόλεπτα να πάω 54. Άρα αν το εντοπίσω το πρόβλημα έγκαιρα, είναι πολύ πιο δυνατόν να ελαττώσω ταχύτητα και αν δεν αποφύγω τη σύγκρουση, να είναι πολύ πιο ελαφράς μορφής παρά να χτυπήσω με μεγάλη ταχύτητα. Αυτές οι συμβουλές από έναν σύμβουλο οδικής ασφάλειας είναι πάντα χρήσιμες και επιβάλλονται μετά από ένα τραγικό γεγονός, διότι μπορούν να είναι πολύ πιο επιδραστικές. Η Κύπρος τα προηγούμενα χρόνια είχε καταγράψει σημαντική μείωση στα θανατηφόρα και πολλοί έσπευσαν να πανηγυρίσουν, κάνοντας λόγο για την μεγαλύτερη μείωση που καταγράφηκε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το 2024, ωστόσο, ήρθε να μας προσγειώσει, αποδεικνύοντας πως η εικόνα των προηγούμενων ετών ήταν πλασματική. Άλλωστε, τα θανατηφόρα στη στροφή του θανάτου μας απέδειξαν πως ποτέ δεν φταίει μόνο ένα πράγμα για να οδηγηθούμε σε μια τραγωδία. Γι' αυτό οι ευθύνες ξεκινούν από την οικογένεια, αγγίζουν το σχολείο, βαραίνουν την πολιτεία. Και από την στιγμή που η έννοια της πολιτείας είναι πως θα γεμίσει κάμερες στις διασταυρώσεις και που θα στήσει τα βανάκια, δεν θα πρέπει να έχουμε προσδοκίες. Και αν θεωρείτε ότι αυτή η προσέγγιση είναι απόλυτη και στα όρια του λαϊκισμού, θα κλείσω το σημερινό επεισόδιο με 3 ερωτήματα. Αλήθεια, 11 μήνες μετά, γιατί δεν μπήκαν ακόμη οι κάμερες στη διασταύρωση του τετραπλού θανατηφόρου της πρωτοχρονιάς στον δρόμο Λεμεσού Πλατρών που εξαγγέλθηκαν από τις 3 Ιανουαρίου? Γιατί προτιμήθηκε να μπουν, για παράδειγμα, στη διασταύρωση Αγίας Φυλάξεως με Σπύρου Κυπριανού στη Λεμεσό, όπου τα οχήματα πρωί, μεσημέρι, βράδυ πηγαίνουν σημειωτό λόγω της κίνησης? Μήπως τελικά η επιλογή που θα τοποθετηθούν γίνεται στη βάση οικονομικών μεγεθών σε σχέση με τις αποδοτικότερες εισπράξεις? Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε μέχρι το τέλος του επεισοδίου. Ελπίζω να σας φάνηκε ενδιαφέρον και να ακούσατε και σήμερα κάτι που δεν γνωρίζατε. Θα χαρώ πολύ αν μου στείλετε τις απόψεις ή τις παρατηρήσεις σας για το σημερινό θέμα με mail στο podcast@357cy.com ή μέσω των social media. Επιπλέον υλικό για το σημερινό θέμα, καθώς και τρόπους που μπορείτε να στηρίξετε αυτό το podcast, μπορείτε να βρείτε στην ιστοσελίδα www.357cy.com.